Ήτανε Αύγουστος, δεν ήταν στην Αθήνα αυτή. 2 τσιγάρα Μαρβίν και η χαμογέλα αθνητή. Όταν μου είπες πως δεν ξέρεις τι θα γίνει με μας, αφού σου καίει το κεφάλι σου και χοροπηδάς, πέταξε λίγο το υφάκι από πάνω σου λες. Είμαστε και εμείς αυτούς που δεν γεννήθηκαν χθες. Απλά δεν είναι πια cool να κοιμάσαι αργά. Τότε με έδιωξες και εγώ πήγα εκεί που τα κορίτσια ξενυχτάνε ακόμη. Δεν ζητήσαν τη δική σου γνώμη. Κάνουν πάρτι στο πίσω μπαλκόνι και φεύγουνε γαλλικά. Τα κορίτσια ξενυχτάνε ακόμη. Μας ανήκουνε το βράδυ δρόμοι. Σε αυτή την πόλη που σκοτώνει αυτούς που δεν ζητάνε πολλά. Που ζουνε για τη μία στιγμή, πολλές φορές τρέχουν στο δρόμο τους χωρίς λογική, πατώντας γκάζι κι αν δεν είναι πια ωραίο αυτό, τότε γιατί γουστάρουμε κι οι δυο ταινίες ρετρό. Η ταξική ηθικολόγηση κρατάει καλά. Πατρίς, θρησκεία, οικογένεια βγάζουν πάντα λεφτά, ενώ εγώ θα κυνηγάω ροκεντρόλ σκηνικά. Εκεί που εκεί που τα κορίτσια ξενυχτάνε ακόμη. Δεν ζήτησαν τη δική σου γνώμη. Κάνουν πάρτι στο πίσω μπαλκόνι και φεύγουνε βεγγαλικά. Τα κορίτσια ξενυχτάνε ακόμη. Μας ανήκουνε το βράδυ δρόμοι. Σε αυτή την πόλη που σκοτώνει αυτούς που δεν ζητάνε πολλά. Ξαπλωμένος χάλια στο σαλόνι, μα φεύγουνε βεγγαλικά. Τα κορίτσια ξενυχτάνε ακόμη. Τώρα πήγε πια αργά, συγγνώμη. Και αυτή η πόλη μας πληγώνει. Ξημέρωμα